τόσο και πολύ σημασία. Πώς λέτε να είναι? Θα δούμε. Παιδιά, ήρθε ο κύριος. Εσείς, τι είναι αυτοί οι δύο? Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Θα γνωρίσω δύο νέους μαθητές στο σχολείο, τον Θοδωρή και την Όλγα. Θέλω να τους καλοδεχτείτε και να είσαστε καλοί μαζί τους, εντάξει? Παιδιά, δεν ξέρουμε τι είναι. Ναι, με βοηθάει και στα μαθήματα κιθάρας. Έχετε δει το κινητό που έχει? Είναι φοβερό. Παιδιά, να παίξω κι εγώ. Όχι, φύγε. Τα κορίτσια λένε για τους καινούριους. Αυτός ο καινούριος μου έχει σπάσει τα νεύρα. Και εμένα. Πρέπει κάτι να το κάνουμε. Έλα, τι θέλεις? Σπάς πάλι όλα. Εδώ. Τώρα το πρωί με μισούνε, με χτυπάνε. Εσύ πώς θα πας τα κορίτσια? Μια χαρά τα πηγαίνω, αλλά εσύ τι έγινε? Εγώ καθόλου. Δεν έχω κάνει από τότε που ήρθα, όλοι με αποφεύγουν. Γιατί, τι έγινε? Δεν ξέρω. Συνέχεια σε όλα τα διαλύματα μόνος μου είμαι. Τους μίλησες καθόλου μαζί τους? Πηγαίνω να τους μιλήσω, να παίξουμε μαζί, τίποτα. Με διώχνουν. Γεια σας κορίτσια, είμαι η Όλγα. Γεια σας, Όλγα. Κατερίνα. Είμαι η Μυρτώ. Είμαι η Ειρήνη. Εγώ η Σοφία. Χάρηκα. Από πού ήρθες? Από την Αθήνα. Α, έχει ωραία αγόρια εκεί. Τι λες, εδώ έχει ωραιότερα. Βλέπεις αυτόν εκεί πέρα έξω? Α, το Γιώργο λες. Σιγά ήταν ωραίο, έχουν και καλύτερους. Παιδιά, όπως είπαμε, κεφάλαιο 5ο και 6ο, να διαβάσετε καλά και τις ασκήσεις που σας είπα να τις ρίξετε 2 και 3 ματιές. Εντάξει? Χτύπησε. Όλοι να του δωρεί, ελάτε λίγο που θέλω. Πώς πάμε, τους μαθητές, όλα καλά? Εντάξει, να μας αφήσει λίγο το Θοδωρή, να ρωτήσω κάτι. Θοδωρή, τι γίνεται, δεν τα ακούω καλά τα πράγματα. Δεν πάμε τόσο καλά με τα παιδιά. Δεν με θέλουν στην παρέα τους, με διώχνουν. Έκανες κάτι εσύ? Όχι, από την αρχή της χρονιάς, μόλις ήρθα. Έχεις κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα ή με όλους? Είναι καλό. Κάτι θα σου μιλήσω κι εγώ και βλέπω, εντάξει? Κάτι λέμε παιδιά. Τι πρόβλημα έχετε να βρούμε να το? Γιατί εμείς του κάναμε τίποτα. Δεν του κάνετε όλα αυτά που κάνετε, οι βλακίες και το διώχνετε. Έλα μωρέ, εντάξει, αυτό το κάναμε για πλάκα. Ναι, για πλάκα το παίρνεις εσύ, αλλά ο αδερφός μου δεν τα παίρνει για πλάκα. Έλα καλέ τώρα, σιγάκι, τι έγινε? Ναι, τον έχετε στα σκυλάκι, το φέρει στα απέσια. Νομίζετε πως είστε high class. Οκ, δεν τρέχει τίποτα. Τι δεν τρέχει ρε, φερθείτε το φυσιολογικά, άντε. Τι να το κάνουμε το αυτό το καινούριο? Δεν ξέρω. Εγώ λέω όταν μπει στην τάξη να είμαστε στην άκρη και να το βρέξουμε. Ναι, για να ρίξουμε την τσάντα του μέσα στο βόθρο. Ναι. Ή να τη βάψουμε με μπλάνκο. Με μπλάνκο. Ή να τη γεμίσουμε ακρίδες. Ναι. Ναι, Και μακρύδες, κάποιος... ναι. Αρχίζει να τσιρίζει σαν κοριτσάκια το Ναι. Ή μήπως να ρίξουμε, παιδιά, Ρε, εσείς τι κάνετε εδώ? Λέμε τίποτα. Μην κάνετε καμιά βλακία στο καινούργιο, γιατί έχει πάει πάνω στο διευθυντή και παραπονιέται. Ή μήπως λέω να ανοίξουμε το κινητό του και να το βάλουμε στην τσάντα και κάποιος να το πάρει τηλέφωνο. Την ώρα του μαθήματος. Ναι, και αυτή είναι καλή ιδέα. Θα πάρει αποβολή. Θοδωρή, κάτι έκανε τα γοργιά στη τσάντα σου. Καλά παιδιά, θέλω να πω τα λόγια να μιλάω τα χαρτιά. Πλάκα, τι κρέμασε εκεί πάνω. Εγώ ρε, γιατί έχεις πρόβλημα. Θα τα πούμε μετά στο διευθυντή. Ωραία. Το κοριτσάκι κάθεται μόνο του. Απορώ που δεν πηγαίνει και με τις άλλες κυρίες εκεί να πήξει. Εγώ αυτό τώρα. Ναι. Την Τετάρτη τους έχετε παραδώσει όλοι, εντάξει? Φωνάξτε λίγο το Θοδωρή που το θέλω. Στέφη, είδες το Θοδωρή, το ψάχνει ο κύριος. Είναι μέσα στην τάξη. Πήγαινε φωναξέ τον. Ναι. Κύριε, με ζητήσατε. Έλα, θέλουμε να λίγο να το πούμε. Για πες, τι γίνεται, γιατί ακούγονται δεν τα πάμε καλά με τα αγόρια. Δεν τα πάμε καλά. Τι γίνεται? Δεν με παίζουν στα παιχνίδια τους. Ναι.
διώχνουν από την παρέα τους, με κορυδεύουν. Εντάξει, έχουν πει είναι δύσκολη η ηλικία σας. Έχεις έρθει τώρα ένα μήνα, είναι λίγος καιρός για αυτούς. Κύριε, ένα μήνα όμως κάποιος συνέχεια μόνος. Δεν έχω κανένα να παίξω, να μιλήσω, να κάνω κάτι. Συνέχεια με διώχνουν και με σπρώχνουν. Και χθες κερμάσαν την τσάντα μου πάνω στο δέντρο. Το έμαθα και αυτό. Τους μιλήσω αύριο το πρωί, αλλά θέλω κι εσύ να μην είσαι αντιδραστικός. Εντάξει, άμα σε διώχνουν, να φεύγεις και να μην αντιμιλάς, να μην τους... Δεν αντιμιλάω, αυτή η συνέχεια. Εντάξει, θα τους μιλήσω. Τους άκουσα τώρα να λένε ότι να του κάνουμε κάτι και να τον χτυπάμε και να τον κάνουμε βλεφτής. Εντάξει, ήμουν κι εγώ ελαστικός, θα τους αγριέψω λίγο, αλλά εσύ με το καλό, εντάξει. Έγινα, πήγαινε στην τάξη. Γιατί είσαι λίγο down. Να ρε, ο αδερφός μου έχει κάτι προβλήματα μαζί με τα αγόρια που το παίζουν ότι είναι και σε ψηλά level. Να το πειράζω συνέχεια. Πιο πριν να φανταστείς του κρέμασα την τσάντα. Αλήθεια, πλάκα κάνω. Λες, μην το παίρνεις για πλάκα, σοβαρό είναι. Δεν θα με αρέσει. Από τότε που ήρθαμε δεν το συμπαθούν. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Έχω νευριάσει πάρα πολύ. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Και τον αδερφό. Ναι. Γεια σας κύριε. Τι έγινε, γιατί έχουμε. Πήγα να παίξω μπάλα και ρωτάω τον Γιώργο αν μπορώ να παίξω και μου λέει εκείνος όχι. Και του λέω γιατί και λέω μίλησε γιατί θα σε χτυπήσω. Και γυρνάει στα καλά καθούμενα και μου πατάει ένα σούτ μέσα στη μούρη και μου κοκκίνησε το πρόσωπο. Αλήθεια είναι αυτό. Όχι. Πήγα να χτυπήσω την μπάλα και κατά λάθος βρέθηκε στο πρόσωπό του. Συνέχεια κατά λάθος κύριε λένε όποτε ερχόμαστε στο γραφείο. Κατά ένα μήνα τώρα που έχω έρθει, συνέχεια κατά λάθος λέει. Εσείς θέλουν να είστε πιο καλοί με τον Θοδωρή. Έχει έρθει ένα μήνα τώρα, αντί για τον αγκαλιάσετε, να τον φερθείτε όμορφο, να κάθεστε συνέχεια και να σας έχω στο γραφείο. Λοιπόν, αν φύγετε και να πιάσετε να γίνετε μια παρέα όλοι σας. Ναι, κύριε, κάθε φορά λέτε θα δώσω υποβολή, θα δώσω υποβολή, συνέχεια δεν το δίνετε. Τελευταία φορά. Αν ξαναγίνει το παραμικρό, θα φωνάξω τους γονείς σας, ολονών. Άντε, φύγετε και να πάτε να παίξετε, σας βλέπω μαζί όλους. Εντάξει. Μπράβο. Κάπως θα έπρεπε να ψεύτρα. Ό,τι μου λένε, λέω. Και ποια είναι η δουλειά σου να κατέβεις ακόμα δεν ήρθες στο σχολείο. Ό,τι θέλω θα κάνω, νομίζεις πως σε φοβάμαι. Καλά, τα πούμε στο σχολάσου μέσα στο σχολείο. Καλά θα δεις, άντε. Τι θα πείτε ρε, στο σχολείο, λίγα με την αδερφή μου. Ό,τι θέλουμε, ναι. Εσύ τώρα τι ανακατεύεσαι, με την αδερφή σου μιλάμε. Αδερφή μου είναι, τι θέλετε. Ναι, ναι. Εσύ φταίς για όλα αυτά. Άντε, κάνε στο σμάκι, γεια. Δεν την είδα σήμερα στο λεωφορείο. Νάτι. Όλγα, τι έγινε τελικά με το Θοδωρή. Πες μας, τι έγινε με το Θοδωρή. Μια χαρά, μια χαρά. Τι γίνεται. Ήρθαμε να δούμε τον Θοδωρή. Είναι καλά. Θοδωρή, ήρθε από το σχολείο. Θα φύγουνε τώρα. Για τώρα δεν θέλουμε να σε φύγουνε. Εντάξει. Ήρθαν τα παιδιά πιο πριν. Γιατί τα έδιωξες. Δεν βλέπεις πως με έκαναν. Εσύ, νομίζω εγώ πως έχουν μετανιώσει. Τώρα, όταν πήγαινα στο σχολείο, με ρωτάνε συνέχεια για σένα. Ναι, να τους πεις όλο αυτό το καιρό που ήμουν εδώ με πήρες συνέχεια και τώρα θέλουν να μου ζητήσουν συγγνώμη και να με δουν. Έχω μετανιώσει. Τώρα δεν έπρεπε να το κάνεις αυτό, λάθος. Δεν ξέρω. Ρε Θοδωρή, πού είναι το τύρο κοντρόλ. Κάτω από το μαξιλάριο. Σήκωσε την ποδάρα σου το πάνω. Άντε ρε ξάδερφά σου μας. Θοδωρή, ήρθα τα παιδιά μου. Να τους περάσουν. Θοδωρή, πώς είσαι.
Δεν είμαι και πολύ καλά, πανάω παντού. Ήρθαμε εκ μέρους όλης της τάξης να σου ζητήσουμε συγγνώμη. Τι να την κάνετε συγγνώμη, δεν βλέπετε πως με καταντήσατε? Πάντως να ξέρεις ότι όταν έρθεις στο σχολείο όλα θα αλλάξουν. Θα το δω αυτό. Τώρα σας παρακαλώ φύγετε γιατί είμαι πολύ κουρασμένος και θέλω να ξεκουραστώ. Εντάξει. Γεια. Ωχ, έρχεται ο Θοδωρής. It starts with one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the